Βιοαέριο. Το βιοαέριο παράγεται με τη διαδικασία της αναερόβιας χώνευσης, χρησιμοποιώντας ένα ευρύ φάσμα οργανικών αποβλήτων, όπως είναι τα λίμματα των χειροστασίων, των κτηνοτροφίων, των βοστασίων, λίμματα από αγροτοβιομηχανικές δραστηριότητες, όπως είναι τα λίμματα των τυροκομείων, το τυρόγαλα, τα απόβλητα από τα ελαιοργία, ο κατσίγαρος, τα λίμματα από τα ιχθυοτροφία και από τα εινοποιεία. Όλα αυτά τα απόβλητα με συντηρητικές εκτιμήσεις στον ελλαδικό χώρο είναι γύρω στα 17 εκατομμύρια τόνους το χρόνο, τα οποία μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε ενεργειακά εάν τα βάλουμε μέσα σε ένα χωνευτή, και μετά από 10 έως 15 μέρες αυτό όλο το οργανικό κλάσμα θα αποσυντεθεί και θα παράξει ένα αέριο μείγμα, το οποίο αυτό είναι το βιοαέριο, το οποίο αποτελείται από μεθάνιο 70%, από ένα διοξείδιο 20%, και το ενεργειακό του περιεχόμενο βασίζεται στο μεθάνιο, το οποίο είναι γύρω στα 20 με 25 MJ ανά κυβικό μέτρο. Το βιοαέριο αυτό μπορεί να τροφοδοτήσει μηχανές εσωτερικής καύσης και να παράγει ηλεκτρική ενέργεια και θερμότητα. Το χωνεμένο υπόλοιμα, το οποίο μένει μέσα στο χωνευτή με κατάλληλες συνθήκες διαχωρισμού και εξάτμισης, είναι δυνατόν να μας δώσει ένα αρίστης ποιότητας λίπασμα, στερεό και υγρό, και με επιπλέον συνθήκες διαχωρισμού να πάρουμε ακόμα και νερό άρδευσης. Πιστεύουμε ότι στο μέλλον υπάρχει περίπτωση να ψάχνουμε πιο πολύ το νερό παρά το λίπασμα από τη διαδικασία αυτή. Οι προοπτικές που έχει το βιοαέριο είναι να κάνουμε αναβάθμιση του βιοαερίου σε βιομεθάνιο, δηλαδή να αφαιρέσουμε με κατάλληλες τεχνικές το διοξίδιο, να πάρουμε ισοδύναμο με το φυσικό αέριο μεθάνιο και να κάνουμε έχηση στο δίκτυο του φυσικού αερίου, ή να το χρησιμοποιήσουμε σαν καύσιμο στην κίνηση των οχημάτων. Σήμερα στη Σουηδία το 54% των αυτοκινήτων κινούνται με παραγωγή βιομεθανίου από πρώτη ύλη, κοπριές και άλλα απόβλητα. Στην Ευρώπη υπάρχουν γύρω στις 5.000 μονάδες ενεργειακής αξιοποίησης οργανικών αποβλήτων, παράγουν ηλεκτρική ενέργεια, θερμότητα και λίπασμα. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, αν και έχουμε πολλά οργανικά απόβλητα, έχουμε μόνο πολύ λίγες μονάδες, οι οποίες προέρχονται μόνο από τους χιτά, και από την υλή των βιολογικών καθαρισμών είναι γύρω στα 41 ΜΒ. Οι μεγαλύτερες μονάδες είναι ο χιτά των Άνω Λιωσίων, οι ταγαράδες και οι ψιτάλια. Στη ΡΑΕ τα τελευταία χρόνια έχουν κατατεθεί μονάδες γύρω στις 10 αιτήσεις και είναι γύρω στα 12 ΜΒ εγκατεστημένες ισχύως για παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από πρώτη ύλη από απόβλητα. Και πιστεύουμε ότι τώρα με τον καινούριο νόμο που θα αυξηθεί η τιμή της κιλοβατόρας και για την παραγωγή βιοαερίου θα έχουμε άλλες περίπου 10 με 12 αιτήσεις με άλλα 10 ΜΒ για την παραγωγή βιοαερίου. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε την ενεργειακή αξιοποίηση των αποβλήτων, γιατί είναι μια μεγάλη ενεργειακή πηγή που δημιουργεί μεγάλο ρυπαντικό φορτίο στη χώρα, και έχουμε εκτός το ενεργειακό όφελος, το σημαντικό είναι το περιβαλλοντολογικό όφελος, γιατί πρώτη ύλη χρησιμοποιούμε τα απόβλητα και έτσι μειώνουμε το ρυπαντικό μας φορτίο.